Και μια παρατήρηση, έτσι, μη και έλεγες για το κεφαλάρι χθες. Ναι. Επειδή κάποιοι μου στέλνουν κάποια μηνύματα και ήταν πολύ δακρύβευτα και αδιέξοδο και εκφράσαν το προσωπικό τους αδιέξοδο σχετικά με κάποιο κάλεσμα που έγινε στο Σύνταγμα χθες και ήταν παταγωδώς αποτυχημένο, δεν φταίει ο κόσμος. Δεν είναι ηλίθιος ο κόσμος. Έτσι. Θα πρέπει να ξεκαθαρίσουμε ορισμένα πράγματα. Ο κόσμος έχει πάρει την απόφασή του. Θα ξανακατέβει στο Σύνταγμα όταν είναι να τελειώνει με δάφτος. Αν κάποιος δεν τον πείσει ότι θα κατέβει κάτω για να τελειώσει με δάφτος, δεν θα ξανακατέβει. Άρα δεν είναι λόγος να απογοητεύεστε. Πρέπει να καταλάβουμε. Και επιτέλους, καλό είναι να κάνουμε κι εμείς αντάρτικο όσο να μαζέψουμε τις δυνάμεις για την, πώς να το πούμε, για την κατά μέτωπο επίθεση. Την τελική, την τελική έφοδο. Τη μεγάλη μάχη. Ναι. Κάποιοι είχαν την έφοδο στα χειμερινά ανάκτορα, εμείς θα έχουμε την έφοδο στο κοινοβούλιο. Ναι. Λοιπόν, γι' αυτό έχει αξία αυτό που έγινε στο κεφαλάρι. Οι άλλες που προγραμματίζονται και ευθέτω χρόνο θα τα πούμε. Θα τα πούμε και θα τις δούμε. Λοιπόν, γιατί δίνει μεγαλύτερη δυνατότητα στον κόσμο να εκφραστεί, να στρατευτεί, να έρθει κοντά. Εγώ θυμάμαι παλιά με τις ψηφοφορίες που έκανε το ΕΠΑ, μη ξεκινήσει ψηφοφορίες. Δεν μπορείς να φανταστείς στις γειτονιές πόσο ανέβαινε το ηθικό και πόσο κατέβηκε. Υπήρχαν πολλοί και που σήμερα είναι από τους καλύτερους μαχητές που έχει το μέτωπο, που κερδίθηκαν χάρη στις ψηφοφορίες. Μου κάνει εντύπωση, μου διηγούνται ιστορίες, δηλαδή δεν μπορούσα να ήμουν εγώ σε όλες τις ψηφοφορίες. Θέλω να σου πω μια απλή ιστορία, που βεβαίως κάποιοι με βαθμό IQ -4 θεώρησαν ότι οι ψηφοφορίες προέρχονται από τους Ναζί, ας πούμε, και όλα αυτά τα πράγματα. Ξέρετε, αυτό το σκουπιδότοπο του διαδικτύου, που είναι τόσο ανόητοι ώστε να μην ξέρουν, και τόσο ανιστόρητοι που να μην ξέρουν, για παράδειγμα, ότι οι ψηφοφορίες προέρχονται από τις μεγάλες εξεγέρσεις των χωρικών, από τους πολέμους των χωρικών του 15ου-16ου αιώνα. Μετέπειτα υιοθέτησαν τα εργατικά συνδικάτα, κυρίως στη Βρετανία. Ήταν ο τρόπος με τον οποίο πορεύονταν πάντα σε μεγάλες διαδηλώσεις τους τα εργατικά συνδικάτα από το 1820 έως το 1845-50, και ο λόγος ήταν απλός. Οι πυρσοί χρησιμεύαν για δύο λόγους. Πρώτον, υπάρχουν πάρα πολλές ξυλογραφίες και χαλκογραφίες εποχής, γι' αυτό τα ξέρουμε αυτά, πέρα από τις διηγήσεις. Ο λόγος είναι πολύ απλός. Είχαν δύο χρησιμότητες. Πρώτον, ο μεγαλύτερος κίνδυνος σε μια διαδήλωση εργατικών συνδικάτων της εποχής εκείνης, που ήταν και παράνομα μέχρι το 1825 στη Βρετανία, στα άλλα κράτη της Ευρώπης κράτησαν παρανομία πολλά περισσότερα χρόνια, ήταν το ιππικό και ο στρατός. Δηλαδή επελάσεις του ιππικού εναντίον, που βεβαίως και τώρα ακόμη υπάρχουν έφυπες αστυνομίες που κάνουν επελάσεις, όπου βεβαίως θρηνούσαν θύματα. Η φωτιά, η πυρσή, ήταν η άμυνα των συγκεντρωμένων απέναντι στα άλογα, τα οποία φοβόντουσαν βεβαίως και δεν μπορούσαν να πλησιάσουν, παρότι πολεμικά, αλλά όταν το χώνει στη μουρή, τη φωτιά, δεν πάει τίποτα. Υπήρχαν και άλλες τακτικές και όλα αυτά, όπως τα μεγάλα δώρατα που τα εργατικά συνδικάτα στη Βρετανία τα πήραν από τη Γαλλική Επανάσταση, μεγάλα δώρατα. Και επιπλέον όταν ερχόταν το πεζικό και φτιαχνόταν η λεγόμενη κόκκινη γραμμή, γιατί η κόκκινη γραμμή οφείλεται στο βρετανικό πεζικό, λόγω του ότι ήταν κόκκινη και φτιάχνανε γραμμή της εποχής εκείνης, τότε τι κάνανε? Επειδή μεταφέρανε μαζί τους άχυρα, τα οποία από άχυρα άλλο τίποτα στις καλύβες τους και τα στρώματά τους και όλα αυτά, ήταν αχυρόμπαλες μεγάλες, οι οποίες ήταν ποτισμένες με πίσα, ναύτα. Λοιπόν, και τις είχαν μαζί τους. Όταν λοιπόν παρατάσσονταν οι στρατιώτες, που τότε έπρεπε να είχαν πολύ πυκνή παράταξη για να μπορέσουν να έχουν και αποτελεσματικό πυρ ενάντια στους διαδηλωτές, και τέλος πάντων αυτή ήταν η λογική του στρατού, έπρεπε να κρατήσουν την παράταξη, τι κάνανε? Βάζανε φωτιά στην αχυρόμπαλα και τη στέλνανε να κάνει παρέα με τους στρατιώτες. Από εκεί βγήκε η ιστορία με τις ψηφοφορίες. Το ότι οι Ναζί τα οικειοποιήθηκαν κυρίως
με τελείως άλλη λογική. Έτσι. Κυρίως από το μυστικισμό και το σατανισμό που ήρθαν και μας το επέβαλαν και εμάς στην έναρξη της Ολυμπιάδας, γιατί όλη αυτή η τελετή που έχουμε φάει στη μάπα σήμερα ως τελετή έναρξης των Ολυμπιακών Αγώνων με την αφή του φώτο της φλόγας κτλ. Είναι επινόηση των Ναζί και εφαρμόστηκε πρώτη φορά στην Ολυμπιάδα του Βερολίνου. Για την Ολυμπιάδα του Βερολίνου. Και μετά βεβαίως, καθότι η Διεθνής Ολυμπιακή Επιτροπή είναι καθαρό ημιναζί, λοιπόν την κράτησαν γιατί συνάδει με την ιδεολογία τους.